και του ερασιτέχνη και βασικά όλων των τμήματων του Παναθηναϊκού, την Αθηνά μας την Παπαφορτίου, μέχρι πρώτην ως αρχηγό της ομάδας βόλεϊ. Αθηνά μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για μια ακόμα φορά. Θα ήθελα να μας πεις τα συναισθήματά σου μπαίνοντας στον χώρο των παλεμάχων του Παναθηναϊκού μας. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση και που είμαι εδώ μαζί σας και είχα την τιμή να γνωρίσω τα γραφεία. Καταρχάς μπήκαμε το δεξί για να... Πρωτίστως, μετράει. Για να τιμάμε. Και καλή σεζόν να έχουμε σε όλα τα Καλή σεζόν με υγεία και πληρή άμυλα και νίκες. Και υγεία σε όλα τα παιδιά. Για μένα αυτό που, αφού επισκέφθηκα το χώρο και είδα τις φωτογραφίες, το αίσθημα που μου δημιουργήθηκε είναι ότι εδώ πέρα υπάρχει μια ιστορία την οποία τη γνωρίζω, κάποιο κομμάτι της το γνωρίζω και κάποιο ομολογώ ότι μου ήταν άγνωστο. Και ήταν μεγάλη συγκίνηση και χαρά να μπορεί να αποτυπώνεται η ιστορία αυτή σε φωτογραφίες όλων των ανθρώπων που υπήρχαν κομμάτι της ιστορίας και τη διαμόρφωσαν και ουσιαστικά αποτελούν την έμπνευση και τα πρότυπα δείχνοντας τον δρόμο για τους επόμενους αθλητές, ένας από τους οποίους ήμουν και εγώ. Χαίρομαι που μπορούσα να αναγνωρίσω κάποιους, λυπάμαι που δεν μπορούσα να τους αναγνωρίσω όλους. Σε ξενάγησε ο κ. Συνοδεινός, νομίζω άριστα. Αλλά... ένωσε το παρελθόν με το παρόν. Δείχνει μια ιστορία η οποία αποτυπώνεται με τις φωτογραφίες και είναι αυτό που λέμε, η ιστορία που έχει ο Παναθηναϊκός, ο οποίος είναι μας διαχρονικά. Και την οποία θα τη συνεχίσεις εσύ. Και εμείς όλοι και οι επόμενοι και είμαι χαρούμενη που είμαι κομμάτι της και μπορώ αυτό να εμπνευστώ και να δω όλους αυτούς τους ανθρώπους που ήταν πριν από μένα και να συνεχίσουμε αυτό που κάνουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ και συγχαρητήρια για αυτή την πρωτοβουλία και την όμορφη αποτύπωση της ιστορίας του συλλόγου. Να είσαι πάντα καλά.